Μία μέρα στη δουλειά με τον Αποστόλη Μπαρμπαγιάννη. Εξεταστικές επιτροπές στο σπίτι, στον καναπέ ή έξοδος για ποτό. Εξεταστικές επιτροπές με Ζωή και Μιλένα Αποστολάκη. Και φραπέδες και τέτοια. Η καλύτερη μου, ούτε Netflix, τίποτα. Καλησπέρα. Σκάνδαλο μιας εβδομάδας ή σκάνδαλο διαρκείας. Τι μιας εβδομάδας, έχουμε και μια παράσταση όλη τη χρονιά. Διαρκείας εννοείται. Αυτά τα ωραία τα οποία μας βγάζουν όλη τη χρονιά. Τέτοια σκάνδαλα θέλουμε από την κυβέρνηση. Δεν περιμένουμε τίποτα λιγότερα. Πας σε ένα νησί για κάμπινγκ για μια εβδομάδα. Ωραία. Με ποιον πολιτικό πας? Με ποιο πολιτικό πάω? Να σκεφτώ κάτι μερακλίδικο με τη Σοφία τη Βούλτεψη. Και να διώξω τους γύρω, να έχω ησυχία και ελπίζω και να πήγαινε και για κολύμπι πολλές ώρες βαθιά. Αν έκανες άλλο επάγγελμα αυτό που κάνεις, ποιο θα ήταν αυτό? Ζαχαροπλάστη. Ή ήταν ο πατέρας σου? Δεν φαίνομαι. Μόνο εσύ ενοχλείς. Αυτός. Συγγνώμη. Συγγνώμη από τον Αλέξανδρο. Από υπερδυνάμεις προτιμάς να βρίσκεις πάρκινγκ πάντα και παντού Ναι. ή να ντύνεις τη τσολιάς με μια κίνηση? Όχι, τσολιάς με μια κίνηση, μακράν. Δεν πειράζει. Χαλάλι το πάρκινγκ. Αν έπρεπε να συμπαρουσιάσεις ένα δελτίο ειδήσεων, ποιο θα ήταν αυτό? Σκληρό. Θα ήθελα λίγο πιο old school δελτίο ειδήσεων με Όλγα Τρέμι και Πρετεντέρη. Μαζί Είμαι τους, μερακλής. Ναι, είμαι μερακλής. Ναι, εντάξει τώρα. Άμα είναι να παίξει δυνατά. Ή με την Έλλη Στάι. Τι είναι στο δικό σου Υπουργείο? Ναι. Ποιο είναι αυτό και ποια είναι η πρώτη μεταρρύθμιση? Υπουργείο Λαμογιάς, ναι, θα ήταν. Η πρώτη μεταρρύθμιση θα ήταν διαπόμπευση λαμόγιων. Δηλαδή, ό,τι χειρότερο για αυτούς. Αυτό βασικά. Σε καλούν στη Βουλή να μιλήσει, να βγάλει ένα λόγο. Με ποια φράση ξεκινάς? Ελληνίδες Έλληνες. Σαν τον Ανδρέα. Άμα είναι να μιλήσει σωστά. Ποιος θα κάνει μοντάζ, δεν ξέρω. Στάθη, καλή τύχη. Ποιος πολιτικός, Ναι. αν άλλαζε καριέρα, θα έκανε πολύ καλή σάτυρα? Ο Άδωνης είναι το προβλέψιμο, που νομίζω αυτή είναι η καριέρα του έτσι κι αλλιώς, η σάτυρα. Δεν είναι στα σοβαρά πολιτικός. Νομίζω πηγαίο ταλέντο όμως που βγάζει, ενώ δεν το περιμένεις τόσο, είναι η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Φτιάχνεις δικό σου κόμμα, ποιο είναι το σύνθημα το βασικό? Το σύνθημα, αυτό θέλει σκέψη τώρα το δικό μου κόμμα. Μπορώ να ξεκινήσω με σήματα και τέτοια. Δηλαδή θα έχω κάποιες αναφορές στο Δημοσθένη το Βεργή, δηλαδή Έλληνες γυμνιστές, οικολόγοι κτλ. Είχε λοιπόν ένα σχήμα σφυροδρέπανου. Τώρα το σύνθημα, η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνοι. Αυτό γιατί Έλληνοι είμαστε. Έλληνοι είμαστε, δεν είμαστε χατσβέλο ούτε Τουρκία. Εδώ ζούμαστε. Και πες μας για την τελευταία παράσταση που έρχεται. Η τελευταία παράσταση έρχεται αυτή την Τετάρτη στο Σταυρό του Νότου. Κλείνουμε πανηγυρικά αυτόν τον κύκλο με τους καλεσμένους κωμικούς. Έχω καλεσμένο τον Αριστοτέλη Ρήγα. Όχι όμως με stand-up comedy μόνο. Θα πούμε ζωντανά και τα τραγούδια του. Τον Αριστοτέλη λοιπόν την ερχόμενη Τετάρτη κλείνουμε Σταυρό του Νότου τη σεζόν. Μία μέρα στη δουλειά λοιπόν με τον. Αποστόλη.